Δημήτρης Πράπας από Σκλήθρο, Λάρισα. Είμαι στο Edgewood, Maryland και ήρθα εδώ σε ένα σπίτι που είναι στο Abington, σε ένα φίλο μου Steve Παράσκης που είναι από τα Φιλιατρά και μου λέει ότι δεν ξέρω, λέει, να το πω το σήμερα μαύρος ουρανός. Οπότε με την ευκαιρία που θα σε ευχηθώ σε όλους σας να έχετε ένα πολύ καλό Πάσχα και μια καλή Ανάσταση και ό,τι υποθεί ο καθένας. Αρχίζω να σας λέω το σήμερα μαύρος ουρανός όπως το τραγουδούσα όταν ήμουν μικρός στο Σκλήθρο Λαρίσης. Σήμερα μαύρος ουρανός, σήμερα μαύρη μέρα, σήμερα όλοι θλίβονται και τα βουνά λειπούνε, σήμερα έβαλαν βολή. Οι άνομοι Εβραίοι, οι άνομοι και τα σκυλιά και τις καταραμένοι για να σταυρώσουν το Χριστό, τον Παναβάσιλεα, και ο Κύριος θέλησε να μπει σε περιβολή, να λάβει δείπνο μυστικό, να τον συλλάβουν όλοι. Η Παναγιά η Δέσποινα καθόταν μόναχη της, τα προσευχά της έκανε για το μονόγεννη της. Σώνουν και οι ράμοι προσευχές, σώνουν και οι μετάνες, στο γιο σου τον πιάσανε και στον Ανά τον πάνε και στο Πιλάτου στα σαυλάς, εκεί τον τύρανανε. Χαρτιά, χαρτιά, πιας μας καρδιά, πιας μας τρία πυρούνια και εκείνος ο βαράνομος βαρύ και φτιάνει πέντε. Συμπαραγέ που τα φτιάσες, πρέπει να μας διδάξεις τα δυο βαντά στα πόδια του και τα άλλα δυο στα χέρια. Το πέμπτο το φαρμάκερο βαντίτο στην καρδιά του, να τρέξει αίμα και νερό, να λιγωθεί η καρδιά του. Η Παναγιά σαν τα άκουσε έπεσε και λιγώθη, τα δυο νερό της ρίξανε, 3 κανάτια μουστό και 3 μυρωδόσταμνα, για να της έρθει ο νους της, και σαν της ήρθε ο λογισμός και σαν της ήρθε ο νους της, παίρνει μαχαίρι να σφαγεί, φωτιά να πάει να πέσει, γκρέμο να πάει να γκρέμιστεί για το μονόγεννη της. Η Μάρθα και η Μαγδάληνη και του Λαζάρου η μάνα και του Ιακώβου οι άδερφοι, οι 4 αντάμα περνούν τον δρόμο το στρατή και μονοπάτι, το μονοπάτι σε έβγαλε μες του ληστού την πόρτα. Άνοιξε η πόρτα του ληστού και πόρτα του Πιλάτου και η πόρτα από το φόβο της. Ανοίγει μόναχη της, κοιτά δεξιά, κοιτά αριστερά, κανένα δεν γνωρίζει, κοιτά και δεξιότερα. Βλέπει τον Αγιάννη, Αγιάννη αγάπητε και αγαπητέ του γιού μην είδες τον γιώκα μου και τον διδάσκαλο σου. Βλέπεις εκείνον το γυμνό, τον παραπονεμένο που φορεί πουκάμισο, στο αίμα βουτυγμένο, εκείνος είναι ο γιώκα σου και ο διδάσκαλος μου. Η Παναγιά τον ζήγωσε, γλυκά τον έμιλουσε, δεν μου μιλάς παιδάκι μου, δεν μου μιλάς παιδί μου, τι να σου πω μανούλα μου, τι να σου πω μητέρα. Μετά το Μέγα Σάββατο, μετά το Μεσονύκτη, όταν αλύσει ο πέτεινος, σημαίνει γη, σημαίνει Θεός, σημαίνουν τα πουράνια. Όποιος τα λέγει σώζεται και όποιος τα ακούει αγιάζει και όποιος τα καλοφρίζεται παραδείσο θα λάβει, παραδείσο και Λίβανο από τον Άγιο Τάφο. Και πάλι αγαπητοί μου φίλοι, όπου και να βρίσκετε, από Ελλάδα μέχρι Αμερική και από Αμερική μέχρι Αυστραλία και όσους που ξέρουν και ελληνικά φιλέλληνες, με αγάπη Δημήτρης Πράπας, σας χαιρετώ από τον αγαπητό μου φίλο Στάθη και Καραμπουζουκλή Λεβέντη από τα Φιλιατρά. Γεια σας και χαρά σας.